Pa pa boom pa boom para pa pa boom pa pa boom pa boom para pa pa πάρε τα λιούνια ασκένα ορευνά τα λιονίσουμε και έλα στη γειτονιά ορευνά τα λιονίσουμε. Άιτε να ακούστα, άιθονη, πώς μωρέ, πώς λάθη, άιτε να παντρευτεί, Ήρθε και η Βασιλόπιτά μας. σε αυτό το σημείο αλλάζει και κάνει